Ο εθελοντισμός είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο για όλο τον κόσμο, όχι μόνο για την Ελλάδα. Θα έπρεπε να έχει μπει στο μεδούλι μας, όχι να είναι κάτι το οποίο το κάνουμε παροδικά και μέχρι ότου να βρούμε κάτι άλλο να απασχοληθούμε. Θα έπρεπε από μικρά παιδιά να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Βέβαια στην Ελλάδα, στο σχολείο, ίσως δεν συζητιέται αυτό το θέμα. Εμείς είχαμε ένα πρόγραμμα για ασκήσεις μνήμης, οι οποίες όμως επειδή είναι στα αγγλικά από Αγγλία, δεν είχαν ασκήσεις λόγου. Άρα μας έλειπε αυτό το κομμάτι, οπότε στη συνεργασία με το κολέγιο και τους φοιτητές του φτιάξαμε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Οι ασκήσεις αυτές τους έχουν βοηθήσει κατά πολύ, έχουν αρκετή πέραση, δηλαδή τους άρεσαν. Είναι σχετικά εύκολες, αλλά έχει και βαθμό δυσκολίας. Σε αυτή την άσκηση, για παράδειγμα, ζητάει να φτιάξουν λέξεις με αυτά τα γράμματα που τους δίνει. Πρέπει να χρησιμοποιήσουν το κάθε γράμμα μία φορά σε κάθε λέξη. Εδώ κάναμε εξάσκηση για να ξέρουμε τις λέξεις που μας δίνει το πρώτο γράμμα, το με ποιο γράμμα μπορούμε να δημιουργήσουμε λέξεις, αυτές που μας βάζουν από εδώ 5 από τις 10. Δηλαδή 10 λέξεις πρέπει να τις βρούμε σωστές, που να αρχίζουν όλες από το χ. Σε περίπτωση που είναι ορθόγραφο, δεν μας το παίρνει για σωστό, μας βγάζει λάθος. Δίνεται ένα βσμά, να μιλήσω συγκεκριμένα εδώ για τις λέξεις που έχουμε, να θυμηθώ ορισμένα πράγματα τα οποία πολλές φορές τα ξεχνούμε. Γίνεται δηλαδή συγκεκριμένα για αυτή την άσκηση που μιλάμε τώρα ένα φρεσκάρισμα της μνήμης. It's very important that first of all you can help other people, but secondly they can help you advance professionally and develop a lot of skills and a lot of abilities that usually in a normal coursework you wouldn't have the chance to do. Such skills are like time management, because it's a long project and you really have to manage your time during the entire semester. Another skill, very important in my opinion, is teamwork, because when you will arrive in the industry, when you will have a job, you will really need to work with people from different cultures, from different social backgrounds, and this project helped me a lot in developing this skill. Ήμουν στην ομάδα την Πενταμελή, η οποία κατασκεύασε το site του Παιδικού Μουσείου Θεσσαλονίκης μέσα από την πλατφόρμα του Invent, και ουσιαστικά φτιάξαμε, εκτός από μια απλή ιστοσελίδα που έχει το περιεχόμενο με το ιστορικό του μουσείου, και ένα εργαλείο διαχείρισης για τις εκδηλώσεις και τους εθελοντές και τα μέλη του συλλόγου. Τι είναι αυτό που κέρδισες μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία? Ότι βλέπουμε πώς ακριβώς λειτουργεί ο κλάδος και η βιομηχανία, γιατί είναι τελείως διαφορετικό να εξασκήσει στα πλαίσια μιας άλλης εργασίας και να εξασκήσει με πραγματικό πελάτη, ο οποίος έχει απαιτήσεις, θέλει κάποια πράγματα. Η συνεργασία μας με το City College και συγκεκριμένα με την ομάδα των παιδιών που δούλεψαν για το Παιδικό Μουσείο Θεσσαλονίκης βοήθησε και εμάς και αυτούς. Δούλεψαν βασικά για να κάνουν την εργασία τους όσο αφορά το κομμάτι τους στο City College, όμως λειτουργήσαν και σαν εθελοντές, έδωσαν πολλά κομμάτια από αυτά που έχουν μάθει. Η ιστοσελίδα μας είναι με ένα εκπληκτικό τρόπο ενισχυμένη, πράγματα τα οποία δεν τα είχε η προηγούμενη ιστοσελίδα. Ο περιηγητής στην ιστοσελίδα μας έχει τη δυνατότητα να μπει σε ένα ημερολόγιο, να διαβάσει ποιες εκδηλώσεις υπήρχαν, ποιες ήταν στο παρελθόν, ποιες είναι τώρα. Έχει τη δυνατότητα μέσα από χάρτες να δει πού είναι το Παιδικό Μουσείο, πού γίνονται οι εκδηλώσεις που πραγματοποιεί το Παιδικό Μουσείο Θεσσαλονίκης.